Λίγο πριν φύγουν από την εξουσία, η κυβέρνηση Μητσοτάκη κάνει μια ακόμη επικίνδυνη κίνηση τυχοδιοκτικού αμοραλισμού. Προκήρυξαν διαγωνισμό για να παραχωρήσουν τα δύο βασικά κέντρα διαλογής στον ΕΛΤΑ, Κρυονέρη και Ωρεόκαστρο, σε ιδιώτη για 8 χρόνια. Όχι ένα τυχαίο κομμάτι, όχι κάτι περιφερειακό, αλλά το νευρικό σύστημα του ελληνικού ταχυδρομείου. Εκεί όπου συγκεντρώνονται όλα τα αντικείμενα της χώρας. Εκεί όπου γίνεται η ταξινόμηση, η εκαθάριση, η διαχείριση των ταχυμεταφορών. Εκεί που συνδέεται η Ελλάδα με το διεθνές δίκτυο. Εκεί που κρίνεται η ταχύτητα, η ασφάλεια και η αξιοπιστία μιας υπηρεσίας 2 αιώνων. Όλα αυτά χαρίζονται, ξεπουλούνται, παραδίδονται. Σε ποιους? Σε φίλους, σε ολιγάρχες, σε εταιρείες που στηρίζουν την εξουσία και ανταμείβονται από αυτήν. Αυτή δεν είναι μεταρρύθμιση, είναι πιάτσικο. Είναι η τελευταία επιχείρηση λαιλασίας μιας κυβέρνησης που ξέρει ότι τελειώνει και βιάζεται να λαφυραγωγήσει το κράτος πριν φύγει. Γιατί να κρατήσει το δημόσιο τον πυρήνα των ΕΛΤΑ, αφού μπορεί να τον παραχωρήσει σε ιδιώτες που την στηρίζουν? Γιατί να προστατεύσει δημόσιες υποδομές, όταν μπορεί να τις μετατρέψει σε δώρα τα τελευταία λεπτά του αγώνα? Εκατοντάδες εκατομμύρια σε εγκαταστάσεις και εξοπλισμούς, πληρωμένα από τους πολίτες, τώρα καταλήγουν στα χέρια ιδιωτών για 8 ολόκληρα χρόνια. Κινησμός, αμοραλισμός, απληστία. Όλα μαζί. Όλα τώρα. Όλα λίγο πριν την πτώση. Και η ερώτηση είναι μία. Εσείς, θα αφήσετε να χαθεί και αυτό πριν τελειώσει η παράσταση?